τον καινούριο καθηγητή πανεπιστημίου. Ποιον? Εσένα, Γιώργο, ναι, επιτέλους ήρθε η ώρα του πτυχίου. Συγχαρητήρια λοιπόν και καλή σταδιοδρομία. Μια ανθοδουλειά στην αρχαιολογία δεν πειράζει, υπάρχει και η αστυνομία. Καλά, θα περάσεις μετά από εδώ για μια σακρία. Δεν ήταν ανάγκη να μου το πεις, και πούσα κατά τις 3. Δεν ήταν ανάγκη να μου το πεις.